οι αγαπημένοι μου παίκτες στο Brawl Stars. Πρώτος είναι ο Λέων, είναι ένας που τους ξεκλείδωσα, τον Λέων τον ξεκλείδωσα σήμερα και άμα δείτε λίγο τον έχω κάψει. Και θα έλεγα ότι ο Λέων είναι ένας από τους αγαπημένους μου παίκτες γιατί έχει και τη δύναμη, κοιτάξτε, έχει δύναμη 74 επί 4 και είναι και very long. Έχει 50 πάρα πολύ, έχει πάρα πολύ καλή δύναμη, ναι, και γίνεται και αόρατος. Δεύτερη, η Colette. Η Colette είναι από τις αγαπημένες μου γιατί δεν έχω μια max level. Τώρα που μιλάμε για max level, Spike είναι ένας από τους αγαπημένους μου. Ένας από τους άλλους αγαπημένους μου, Edgar. Και τελευταία, Mandy. Η